Και βρισκόμαστε στον ωραίο. Wow. Ρε, πάτε καλά να αρρωστήσετε όχι έτσι. Hello. Εδώ είμαστε στο ωραίο πρόδρομο και τώρα αυτή τη στιγμή εσύ να ζηλέψετε όλοι. Έχουμε live χιονόπτωση. Και πάλι θα αποκλειστούμε εδώ πέρα απόψε. Φάιν έχουμε. Όταν έχουμε, είμαστε καλυμμένοι. Ζάκιν έχουμε. Το σπίτι είναι υπέροχο. Μοντέρνο. Μάρκο μου, κλείσε να ρωτήσεις, αγάπη μου.